Καλησπέρα, παιδιά. Στο σημερινό επεισόδιο θα συναντήσω τη μικρή Ολλανδέζα, η οποία μικρή Ολλανδέζα ασχολείται με το lifestyle, ασχολείται με vlogs, ασχολείται με beauty. Έχει πολλές ασχολίες γενικότερα. Εγώ, μαζί με τη μικρή Ολλανδέζα και τις ασχολίες της, θα πάμε στην Πάτρα. Δεν είμαστε για τα καρναβάλια. Εντάξει, είμαστε και λίγο για τα καρναβάλια και εγώ και οι ασχολίες της μικρής Ολλανδέζας. Γεια. Τι είσοδος, Κάνω μεγάλες εισόδους και μου έχουν πει, περιμένω μια κοπέλα, τη μικρή Ολλανδέζα τη λένε, αν δεν κάνω λάθος. Τι όνομα είναι αυτό? Είναι από την Ολλανδία, ας πούμε, είναι τι φάση, είναι τουρίστρια και ήρθε εδώ πέρα στην Πάτρα και στην Ελλάδα. Είναι... Πού είναι βασικά? Πού είναι, γιατί την ψάχνω εδώ, περιμένω 2 ώρες, αλλά δεν έχει εμφανιστεί ακόμα. Hoi, ik ben er al. Ik draag een lichtblauwe zonnebril en een witte t-shirt. Ωχ, η μικρή Ολλανδέζα μου στείλε. Hoi, ik ben er al. Ik draag een lichtblauwe zonnebril en een witte t-shirt. Η μικρή Ολλανδέζα πρέπει να είναι. Μικρή Ολλανδέζα! Ja? Hoi! Μιλάει Ολλανδικά. Πώς θα κάνουμε επεισόδιο? Hello, hello! Hoi, hoe gaat het? Ja. Ja, goed? Ja, goed. Oh, geweldig. Wat leuk. Ξέρω ρώσικα. Oh, leuk zeg. Nou, zeg maar. Sí, sí. Αυτά είναι ισπανικά. Ja. Κούντρα γεμπότσκα, για μας δόγια. Wat betekent dat? Από πού ήρθες? Nederland, Utrecht. Και είσαι μικρή Ολλανδέζα? Ja, Και άμα μεγαλώσεις πώς θα σε λένε? μεγάλη Ολλανδέζα. Α, Λοιπόν, ήρθα εδώ για τις απόκριες, οπότε θέλω να μου δείξει τα πάντα. ήρθες αποφασισμένη βλέπω. Ναι, Ωραία. Πάμε να το δούμε. οκ. Πάμε να δούμε. Αχ, τσάμπα το κάναμε. Πού είσαι? Τσάμπα το κάναμε. Σ' αρέσει το καρναβάλι? Εντάξει, Στην Ολλανδία έχετε καρναβάλια? έχουμε. Αλήθεια? Ναι, απόκριες. Έχετε κανονικά. καλύτερα από της Πάτρας? Ναι. Η Ολλανδία δεν ξέρω να σου πω την αλήθεια, έβλεπα μόνο κοπέλες. Αλήθεια? Ναι. Τότε να πάμε στην Ολλανδία ρε παιδιά, γιατί κάνουμε γκρίφινγκ, να κάνουμε Έλα Ολλανδίσινγκ. να σε πάω Ολλανδία. Θα μου πάρεις ένα μπαλόνι? Θα σου πάρω. Θέλω την Αγιλάδα. Εντάξει. Και είμαστε εδώ με τη μικρή Ολλανδέζα και τα δικά μας μπαλόνια που είναι γεμάτο ήλιον και όλο αυτό το ήλιον το οποίο λείπει από πάνω, αλλά το έχουμε εμείς εδώ πέρα μέσα στα μπαλόνια γιατί όπως βλέπετε έχει τρελή συννεφιά. Ξεκίνησε και να βρέχει κιόλας, είναι τόσο ωραία εδώ πέρα στην Πάτρα. Κοίτα, στην Πάτρα εκτός από το να διασκεδάζουν κάνουν τίποτα άλλο? Σπουδάζουνε. Εκτός από το να διασκεδάζουν κάνουν τίποτα άλλο? Διαβάζουνε. Εκτός από το να διασκεδάζουν κάνουν τίποτα άλλο? Όχου, μας έπριξες. Πάμε επόμενη ερώτηση. Κάνε μου εσύ μια ερώτηση. Όλο εγώ ερωτήσεις κάνω. Ωραία, ποιος είναι αγαπημένος σου YouTuber? Η μικρή Ολλανδέζα. Εγώ τη βλέπω φανατικά. Ξενέρωτας. Τελείωνε, γιατί πολύ μπλε μπλε έχουμε πιάσει εδώ πέρα. Πάμε να δούμε το καρναβάλι. Πάμε! Κάτσε! Πατρινό καρναβάλι για πάντα. Για πάντα. Πατρινό καρναβάλι σε θέλω. Σε θέλω. Πατρινό καρναβάλι για πάντα. Για πάντα. Πατρινό καρναβάλι σε δω. Είσαι εδώ. Θα μας βγάλετε μια φωτογραφία? Βγήκε επί τόπου. Βγήκε. Καλά, δεν το πιστεύω, έτσι. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, να είστε καλά. Ποιος είναι αυτός ο δρόμος? Ποιος είναι αυτός ο δρόμος? Ωραία, πάμε τώρα να πιούμε. Ήρθαμε στην Πάτρα για να πιούμε μαυροδάφνη. Πεταχτήκαμε μέχρι την Πάτρα, μωρέ, εντάξει. Ακούμε ότι έχει καλές.
Ξέρεις που θα με πας ή να βρω εγώ να ψάξω? Κοίτα, θα πάμε, θα ρωτήσουμε και θα βρούμε. Όπως παλιά. Όπως τα παλιά. Πάμε. Πάμε προς τα εκεί. Είμαστε εδώ και είπαμε να κάνουμε μια ευχή. Εγώ θέλω να κάνω μια ευχή για τα γκομενάκια της Πάτρας. Και εσύ τι θα ευχηθείς? Για παγκόσμια ειρήνη. Κορώνα ή γράμματα. Ή γκομενάκια της Πάτρας ή παγκόσμια ειρήνη. Τι θα είσαι? Γράμματα. Οκ. Πάμε. Ναι. Κορώνα. Όχι ρε γαμώτο. Παγκόσμια ειρήνη. Όχι. Τέλος πάντων έτσι έκατσε, έτσι είναι. Την επόμενη Πρέπει να το φορά. ρίξεις μέσα. Το ρίχνω. Εντάξει. Πάμε. Και ένα για τα γκομενάκια της Πάτρας. Στην υγειά, Ποιανού? στα γκομενάκια της Πάτρας. Αχ, ωραία είναι. Πώς φαίνεται η Πάτρα? Πάρα πολύ ωραία. Ναι, σ' αρέσει. Νομίζω θα μετακομίσω εδώ. Τι σ' αρέσει στην Πάτρα? Μ' αρέσει η ζωντάνια εδώ πέρα. Ναι. Ποια ζωντάνια? Αυτή που είδαμε στην παλιά πόλη της Πάτρας. Τσιμπάει εδώ. Ο σκηνοθέτης, ναι. Χαλαρά. Ποιο είναι το πιο γνωστό σου βίντεο που έχει τα περισσότερα views? Θα πάρεις συνέντευξη. Ναι. Άμα μπεις στο κανάλι μου θα δεις ποιο έχει τα περισσότερα. Υπάρχει λίστα κωδικά που λέει τα πιο δημοφιλή. Ωραία, περίμενε. Λοιπόν, Jeremy Greasing, Old News, Stunners, μεταμφορτώσεις, Daz, να δημοφιλής, Swag, δεν το πιστεύω. Swag λέγεται το νούμερο 1 σου βίντεο. Αφού δεν κάνεις τίποτα πια, ούτε σε καρναβάλια πάω, ούτε σε πάρτι πηγαίνεις, ούτε ντύνες, ούτε τίποτα, θες να πάμε στο ξενοδοχείο να βάλεις να πιεις το γάλα και να κοιμηθείς? Έχει γάλα στο ξενοδοχείο ή θα πρέπει να αρμέξουμε καμιά προβατίνα? Να αρμέξουμε. Να αρμέξουμε. Να αρμέξουμε. Η μικρή Ολλανδέζα ξέρει καλύτερα γιατί είναι πιο πολύ της φάρμας. Όχι, αυτός είναι κόκορας. Παιδιά, αυτό που έχει που κρέμεται τσιμπάει. Σαν τσουκνίδα δεν είδα αυτό που έχει μπροστά το κόκκινο που κρέμεται? Έλα. Αυτά τα ζώα που αποφεύγουνε ρε φίλε. Απορώ για ποιο λόγο, απορώ, πραγματικά απορώ. Ψιτ. Καλέ. Κοίτα. Να. Όπα. Αγελάδα. Περίμενε. Τι κάνει. Σε λυνιάζεται, τι φάση. Τι κάνεις τόση ώρα? Εντάξει, Αγελάδα, πολύ το έγλειψες. Όπα. Ηρέμησε, άραξε λίγο την πέτσα σου. Καλησπέρα Σουζάννα από τη Στράτορα. Εγώ νόμιζα ότι μιλούσατε για τον γάιδαρο του Παρασκευά, αλλά. Εντάξει. Καλώς ορίσατε. Καλώς σε βρήκαμε. Ωραία, να σου πω τι θα αρμέξουμε τώρα εμείς. Οι προβατίνες μας Πού είναι? έχουν αρχίσει να απογαλακτίζονται τα μικρά, οπότε θα πάρουμε ό,τι γάλα έχουν αφήσει για σήμερα. Πού θα το πάρουμε, θα βάλουμε τίποτα μπότες και τέτοια, να μην Λοιπόν, πούμε έτσι και... καλότσες απαραίτητες, παιδιά. Πού είναι, Ναι. έχουμε? Προμηθευτείτε. Έλα, βγείτε. Πάμε. Μπρος. Πιάστε από το μαλλί. Τσακ. Από το μαλλί. Από το μαλλί ή από το πόδι. Αμαν. Καλά ρε, χαζά είστε. Ποιο θα πιάσουμε? Ρε, είστε με τα καλά σας, γιατί τρέχετε? Τι είναι αυτό το κοπάδι ρε? Όχι να σου γαμίσω. Προβατά. Λοιπόν, δεν θα τα πάμε καλά. Έλα προβατό. Όχι, το πιάσαμε. Ναι. Παιδιά, το πιάσαμε. Έλα εδώ, πρόσχε. Να σου γαμίσω. Έλα είναι μονοκισμένο, κάτσε εδώ στην άκρη. Πού πας? Εδώ. Κουράστηκα ήδη. Ωραία, λοιπόν, πώς το αρμέγουμε τώρα? Πού είναι ρε παιδιά? Να. βλέπω. Είδες η μικρή Ολλανδέζα, το έχει από γεννησιμιού της. Δεν πονάει. Τα ταλέντα φαίνονται, είδες. Έλα, γέμισε. Τραβάς λίγο από εδώ και μετά. Έλα, αργείς όμως. Εκπληρώσαμε το σκοπό μας. Πόσο Εδώ πέρα βγάλαμε? έχουμε γάλα. Μισό λίτρο. Λες να είναι μισό λίτρο? Μπορεί να δει εδώ πέρα και ο κόσμος. Πες να είναι το μικρό κουτάκι γάλα. Δεν νομίζω να βγαίνει μεγάλο. Εντάξει, λοιπόν.
Μπορώ να τραβάω πολλές τζούρες τέτοιες. Τράβα. Για μύρισε. Δεν θέλω, Είναι ευχαριστώ. ωραίο. Έτοιμο το γαλατάκι. Εντάξει, μην μου το γεμίσεις κι εσύ. Να το πιω με πέτσα, λες, ή χωρίς πέτσα? Με πέτσα. Όπα. Κοίτα εδώ πέτσα. Γαλατίλα. Cheers. Είναι ωραίο να απολαμβάνεις το γάλα που εσύ άρμεξες. Δεν μ' αρέσει καθόλου. Θες να πιεις το υπόλοιπο? Έχεις λίγο κακάο? Πιες ρε παιδάκι μου γάλα τώρα, γιατί είσαι τόσο αγενής? Μικρή Ολλανδέζα, όπως καταλαβαίνεις, έφτασε η στιγμή του απολογισμού. Και τι θες να με ρωτήσεις? Ποια είναι η αγαπημένη σου στιγμή? Αστείο. Λοιπόν, η αγαπημένη μου στιγμή είναι που ήρθαμε εδώ με την Πινελόπη, την Αγελάδα. Η δικιά σου αγαπημένη στιγμή? Πρέπει να σε πιέσω δηλαδή? Μου άρεσε που δεν ήθελα να της πω για την αγαπημένη της στιγμή. Την αγαπημένη μου στιγμή. Απλά ήθελα να πρωτοτυπήσω. Νομίζω το κατάφερα. Οκ. Ήρθε η στιγμή να αρμέξουμε αντί για πρόβατο αυτή τη φορά ένα λιοντάρι. Και ήρθε η στιγμή όπου θα σας πούμε τον διαγωνισμό, κυρίες και κύριοι. Έχετε την ευκαιρία να κερδίσετε ένα Huawei Y635. Το κερδίζετε κλασικά αφήνοντας ένα subscribe, αφήνοντας ένα σχόλιο και αφήνοντας και μια κοινοποίηση. Όλα αυτά εδώ πέρα στο τραπεζάκι μας. Subscribe, κοινοποίηση και σχόλιο. Γιόλο, θα κάνω subscribe, θα κάνω like και θα κάνω και ένα freestyle. Εδώ πέρα με τα παιδιά, αρχίζω και ζαλίζομαι και δεν είμαι καλά. Γιο. Δεν μιλάς ρε. Δεν θα μιλήσει σήμερα, κατάλαβες. Κατάλαβες. Φίλοι Αγελάδες είναι πολύ cool. Έλα, πάρε λίγο γαλατάκι και στο γαλατάκι σου πάρε και λίγο ήλιο Δεν θέλω, αλλά και να ευχαριστώ. σας αποχαιρετήσουμε σιγά σιγά. Να είστε καλά, παιδιά.